Επεισόδιο δεύτερο. Βρισκόμαστε δίπλα στην Ίσο. Τελικά αλλιώς φαίνονταν με το μάτι και αλλιώς είναι η πραγματικότητα. Το νησί είναι πάρα πολύ μακριά. Ίσα που βλέπουμε την παραλία πίσω. Και είμαστε τόσο καλά εφοδιασμένοι που τρώμε παγωτά γκρι-γκρι. Τρώμε παγωτά γκρι-γκρι λοιπόν, μέχρι να φτάσουμε. Σεραϊκό παγωτό τρώμε. Και κασάτο κιόλας, το κάνουμε και διαφήμιση. Κάνουμε και διαφήμιση. Μωρό, το παγωτάκι καλό είναι? Καλό μωρό μου. Μπράβο μωρό μου. Δεν μπορώ να το φάω. Τα δόντια μου πονέσανε. Ωραία λοιπόν. Παγωτά κρικρί και μην κότα. Κάνε και μια λίγη διαφήμιση στο Sea Hawk. Να κάνω και άλλη διαφήμιση, να κάνω και το σκαφάκι μας, το Sea Hawk 3. Είναι για 3 άτομα. Είναι για 300 κιλά. Αλλά φοράμε εμείς όλα τα τσιμπραγαλά μας. Εμείς έχουμε τα τσιμπραγαλά μας, ψυγεία ξέρω εγώ, GPS.